Λοιπόν, να καλωσορίσω όπως σας προανήγγειλα, είναι μαζί μας η κυρία Μαρία Σπυράκη. Έχω πάρα πολλούς μήνες να μιλήσω μαζί της. Την καλωσορίζω και την ευχαριστώ θερμά. Καλημέρα σας, κυρία Σπυράκη. Καλημέρα, κύριε Λιμπεράκη, και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλημέρα από τις ηλιόλουστες Βρυξέλλες. Με προλάβατε, θα σας ρωτούσα πού σας πετυχαίνουμε. Η κλιματική κρίση τα έχει φέρει όλα τόσο ανάποδα πια, που είναι κατά καλό καιρό και στη Βόρεια Ευρώπη και στην Κεντρική Ευρώπη ασυνήθιστα πράγματα. Ισχύει. Από εκεί πέρα όμως νομίζω ότι είναι και προφανές ότι πρέπει να δράσουμε όσο το δυνατό πιο άμεσα και να προλάβουμε αυτό που είναι η νέα κανονικότητα, που είναι αυτό που παλιά λέγαμε ακραία καιρικά φαινόμενα. Ναι. Να σας ρωτήσω, μιας και το πιάνουμε από εκεί, είχα μία συζήτηση με έναν συνάδελφό σας τις προάλλες, που έλεγε ότι όσο κι αν θέλει η Ευρώπη να πρωτοπορεί στο κομμάτι της λεγόμενης πράσινης μετάβασης και όσο κι αν συμφωνούμε όλοι ότι είναι απαραίτητη ανάγκη, τελικά είναι τέτοιες οι συνθήκες, συνδυαστικά η άνοδος της ακροδεξιάς, ο πληθωρισμός, οι αγρότες στο δρόμο, που θα αναγκάσουν από τη νέα θητεία να κάνουμε κάποια βήματα πίσω. Εσείς το πιστεύετε αυτό? Κύριε Λιμπάκη, έχω μια άλλη θεώρηση. Θεωρώ καταρχήν ότι η οικονομία στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού έχει τοποθετηθεί εμπροστοβαρώς σε επενδύσεις που αφορούν την δίδυμη μετάβαση πράσινη και ψηφιακή. Η μετάβαση δεν μπορεί να γίνει μόνο με μια διάσταση, πρέπει να γίνει με αυτές τις δύο διαστάσεις και ήδη ένα μεγάλο μέρος του κεφαλαίου έχει τοποθετηθεί σε αυτή την κατεύθυνση. Άρα είναι και από τις κατευθύνσεις που δεν αναστρέφονται. Ανεξαρτήτως δηλαδή πολιτικής ηγεσίας στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Mm-hmm. Περνώντας τη δική μας πλευρά, η νομοθεσία είναι ήδη στο τραπέζι, έχει ολοκληρωθεί, κάναμε τη δουλειά που έπρεπε, την κάναμε και καλά. Είναι η περίοδος της εφαρμογής. Βεβαίως θα υπάρξουν κάποιες διορθώσεις σε ό,τι αφορά κυρίως την ταχύτητα της μετάβασης σε τομείς όπως είναι ο αγροτικός τομέας, ο οποίος εκ των πραγμάτων και υποστήριξη χρειάζεται, γιατί δέχεται εξωγενείς πιέσεις με πρώτα τα περίφημα άλλοτε ακραία καιρικά φαινόμενα. Άρα, για παράδειγμα, η υποχρεωτική αγρανάπαυση του 10% δεν μπορεί να υπάρχει στο τραπέζι. Mm. Όπως δεν μπορεί να υπάρχει και μια υποχρεωτική συζήτηση να πάμε σε μείωση κατά 50% της χρήσης των φυτοφαρμάκων. Αυτά όμως αμέσως δεν είναι κάποια βήματα πίσω? Είναι κάποια βήματα προσαρμογής κατά τη γνώμη μου, γιατί ταυτόχρονα περνάμε πολύ γρήγορα σε μοντέλα κυκλικής οικονομίας. Ακόμα και στην Ελλάδα που έχουμε μεγάλη καθυστέρηση στο διαχωρισμό των απορριμμάτων στην πηγή, κάποια στιγμή θα το καταφέρουμε, γιατί μιλάμε ότι η χρονική καθυστέρηση μπορεί να ξεπερνά και την 15ετία σε τέτοιες είδους επιλογές. Κάνουμε σοβαρή δουλειά στην ποιότητα του αέρα, στην ποιότητα του νερού. Έχουμε κάνει τεράστια βήματα στην προστασία των πολιτών από τα επιβλαβή χημικά, τα καρκινογενή και τα πιθανά καρκινογενή. Έχουμε τοποθετήσει νέες κατηγορίες πιθανώς βλαπτικών ουσιών. Και τώρα που με βρήκατε στη συνεδρίαση, γιατί εισηγούμε τον κανονισμό για την ενοποίηση της χρήσης των δεδομένων σε όλους τους οργανισμούς ασφάλειας στην Ευρώπη, και τον Οργανισμό Χημικών και τον Οργανισμό Τροφίμων και τον Οργανισμό Φαρμάκων και τον Οργανισμό Περιβάλλοντος. Θα έχουμε δηλαδή μια μεγάλη πλατφόρμα με δεδομένα που θα είναι προσβάσιμη και στους πολίτες και στην ακαδημαϊκή κοινότητα. Και με αυτόν τον τρόπο, αν θέλετε, κάνουμε και ένα τεράστιο βήμα σε ό,τι αφορά την ικανοποίηση των απαιτήσεων των πολιτών. Θέλουν να τους προστατεύσουμε. Για τα δεδομένα. Ναι. Βεβαίως. Τώρα κοιτάξτε, όπως καταλαβαίνετε, μου δίνετε μια ωραιότατη πάσα να σας ρωτήσω πώς βλέπετε όλη αυτή την ιστορία με την συνάδελφό σας, την κυρία Σιμακοπούλου, τη διαρροή των mail και τη χρήση ως λάφυρου του κράτους από το κόμμα. Κοιτάξτε, εκεί έγιναν μια σειρά σοβαρά λάθη. Γι' αυτό και νομίζω ότι η έρευνα που έκανε το Μέγαρο Μαξίμου επιτάχυνε κατά πολύ τις εξελίξεις και απέδωσε τις ευθύνες στα πρόσωπα στη βάση που τους αναλογούν. Από εκεί πέρα καταλαβαίνετε ότι το τελευταίο πράγμα το οποίο μπορεί να κάνει κανείς θέση μας είναι να παραβιάζει τον κανονισμό προστασίας προσωπικών δεδομένων. Εσείς έχετε κάποιο είδους newsletter ή μια λίστα με mail που χρησιμοποιείτε, η οποία πώς καταρτίζεται? Δηλαδή πού τα βρίσκει ένας ευρωβουλευτής αυτά τα στοιχεία? Έχω ένα χαρτάκι στο οποίο κάθε φορά που κάνω εκδήλωση και όταν κάναμε εκδηλώσεις εντατικά και πριν τον COVID αλλά και μετά τον COVID κάναμε εκδηλώσεις εντατικά, το δίνω στην είσοδο για να έχω τη συνένεση των ανθρώπων που θέλουν να λαμβάνουν πληροφορίες από τη δραστηριότητά μου. Με αυτόν τον τρόπο έχω έναν πολύ μεγάλο φάκελο και επίσης υπάρχει δυνατότητα ένας άνθρωπος που έδωσε συνένεση αλλά μετά η Σπυράκη δεν του αρέσει γιατί έτσι. Να κάνει unsubscribe που λέμε. Να κάνει unsubscribe ακριβώς, να απεγγραφεί από τη λίστα αυτή. Με αυτόν τον τρόπο προσπάθησα να προστατεύσω. Δεν σας κρύβω ότι πολλές φορές ο πειρασμός είναι μεγάλος
ειδικά γιατί μέχρι τώρα δεν είχε εγερτήσει τέτοια κλίμακα αυτή η συζήτηση. Και τώρα πια εγέρτησε σε βαθμό που πραγματικά προειδοποιεί όλους και τις εταιρείες που πολλές φορές κάνουν χρήση των προσωπικών δεδομένων, ότι πια αυτή η υπόθεση έχει πολύ πολύ σοβαρές επιπτώσεις. Όταν λέτε μπαίνετε στον πειρασμό, τι εννοείτε, κυρία Σπυράκη? Υπάρχουν, κοιτάξτε, υπάρχει πάντοτε μια συζήτηση πόσοι έχουν από εμάς έχουν προσβασιμότητα σε πολλούς ψηφοφόρους. Η απάντηση σε αυτό είναι ότι ένας είναι ο δρόμος. Η ρητή συνένεση και η θετική δημοσιότητα όσο μπορεί κανείς να την προκαλέσει, γιατί μεταξύ μας τώρα δεν είναι και το πιο σεξι πράγμα να συζητάμε για την ασφάλεια στα εθνικά των αδιόφωνων των παραπολιτικών, κυρία Λιβεράκη. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δίνετε. Ναι, εντάξει, αλλά ναι. Καταλαβαίνετε ναι. Ότι ναι, δεν τρελαίνει τον κόσμο να μ' ακούει να λέω τέτοια πράγματα. Ναι. Υπάρχει ένα κομμάτι εδώ αυτής της συζήτησης που μιλάει και για αντικειμενικές πολιτικές ευθύνες. Δηλαδή ότι όταν παρετεί το Γενικός Γραμματέας ενός Υπουργείου, ότι αντικειμενικά ευθύνεται και ο Υπουργός. Εν προκειμένου, βεβαίως, να πω και για τους ακροατές μας που ενδέχεται να μην το έχουν δει, ότι η κυρία Κεραμέως μίλησε και σήμερα το πρωί, είπε ότι δεν έχει καμία σχέση με αυτήν την ιστορία. Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει αυτό που λέμε αντικειμενική πολιτική ευθύνη του πολιτικά προϊστάμενου? Ναι, αυτό σε κάθε περίπτωση με τη γενική έννοια υφίσταται, όμως πρέπει να γνωρίζουμε ακριβώς πώς έχουν τα πραγματικά περιστατικά. Και εδώ τα πραγματικά περιστατικά έχουν έτσι, που είναι προφανές ότι η κυρία Κεραμέως δεν έχει καμία ευθύνη. Εσείς ετοιμάζετε. Ναι. Ότι όλοι έχουμε ευθύνη για τους υφισταμένους μας. Πολλές φορές βέβαια την πληρώνουμε και λίγο πιο ακριβά από αυτό που μας αναλογεί. Αυτή είναι και η δική σας περίπτωση, κυρία Σπυράκη, γιατί και εσείς εξαφανιστήκατε αρκετούς μήνες. Είναι πολύ γνωστό νομίζω στον κόσμο το τι συνέβη με αυτόν τον συνεργάτη σας. Αυτό έχει κλείσει μια και καλή, έχει τελειώσει διαπαντός αυτή η ιστορία? Ναι, η υπόθεση απερίφθη από το Κολέγιο των Ευρωπαίων Εισαγγελέων με βάση το άρθρο 39 του Κανονισμού Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας, 39 παράγραφος 1, για την απουσία ενδείξεων τέλεσης αξιόπινης πράξης από την πλευρά μου. Αλλά ήταν μια περιπέτεια, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, εξαιτίας του ότι ζητήθηκε η άρση ασυλίας μου και βεβαίως συνένεσα στην άρση ασυλίας μου άμεσα. Και γι' αυτό το λόγο απήχα από τη δημόσια ζωή. Αυτό δεν σημαίνει ότι απήχα από τα κοινοβουλευτικά μου καθήκοντα, για τα οποία μάλιστα θέλω να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη ότι στο τέλος βαθμολογήθηκε και αυτό που λέμε εδώ performance-based assessment. Ναι. Τώρα ετοιμάζεστε? Ετοιμάζομαι, ναι. Αλλά η ευθύνη είναι του Προέδρου να. Ο πρόεδρος είναι εκείνος που ήσουν. Δεν έχετε μιλήσει ακόμα, δεν έχει κλειδώσει το πράγμα. Κάνετε πολύ καλό ρεπορτάζ εσείς και βλέπω ότι το κάνετε καλά. Η ευθύνη, η απόλυτη επιλογή είναι από την πλευρά του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη, για τα πρόσωπα τα οποία θα συλληφθούν το Φιβαδάκι. Είναι πάντως, κυρία Σπυράκη, και ένα θέμα η επιλογή συνεργατών. Θέλω να πω, καταρχάς, όπως αντιλαμβάνεστε, με όλες αυτές τις υποθέσεις που έχουν έρθει στο φως τα τελευταία 2-3 χρόνια και αφορούν ευρωβουλευτές, προς Θεού δεν τις βάζω στο ίδιο σακί. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Εδώ έχουμε από καταγγελόμενα εγκλήματα κατά της γενετήσιας ελευθερίας μέχρι υποθέσεις διαφθορά, μέχρι υποθέσεις ατασταλιών, εν πάση περιπτώσει, συνεργατών ή αργομισθιών, ας πούμε, συνεργατών ευρωβουλευτών. Αλλά όλο αυτό καταλαβαίνετε πόσο κακό έχει κάνει στην έξωθεν μαρτυρία των ευρωβουλευτών. Και ο πολίτης που θέλει να πάει να ψηφίσει, δεν ξέρω τι ακριβώς έχει να ακούσει από εσάς για να το δει διαφορετικά όλο αυτό. Σας προβληματίζει? Δεν προβληματίζει, κοιτάξτε, υπό την έννοια ότι σηκώνεται μια ακλή η οποία βάζει όλους στο ίδιο τσουβάλι. Αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι όλες οι υποθέσεις πρώτον δεν είναι ίδιες, το είπατε και εσείς, και δεύτερον υπάρχουν δείκτες απόδοσης. Δηλαδή ο δείκτης BCW, ο οποίος βαθμολογεί όλα τα κοινοβούλια του ενιαίου οικονομικού χώρου, όχι το ελληνικό. Δηλαδή βαθμολογείται το Ομοσπονδιακό Κοινοβούλιο της Γερμανίας, βαθμολογείται το Κοινοβούλιο της Σουηδίας και βαθμολογείται το Κοινοβούλιο της Ελλάδος. Επιτρέψτε μου να πω ότι εμένα με βαθμολόγησε πρώτη στην κοινοβουλευτική επίδοση από τους Έλληνες. Και με έβαλε στην κατάταξη 112 των Ευρωπαίων, με δεύτερο τον κύριο Παπαδημούλη, ο οποίος είναι στο 218. Δεν θέλω να αναφερθώ που είναι οι άλλοι συνάδελφοι, στην κατάταξη του δίκτυου BCW για την κοινοβουλευτική επιρροή και δραστηριότητα. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι πέρα από τη φασαρία που μπορεί να δημιουργηθεί γύρω από ένα συμβάν, το οποίο στη δική μου περίπτωση απερίφθη και από το Κολέγιο των Ευρωπαίων Εισαγγελέων, κάθε συμβάν είναι διαφορετικό και κάθε ευρωβουλευτής είναι διαφορετικός. Την ακούω αυτή τη συζήτηση ότι γίνεται κουβέντα, αλλά
καταλαβαίνετε ότι έχουμε να κάνουμε με πολίτες, όχι με αγέλη. Ο καθένας λοιπόν κρίνει, νομίζω, τα πρόσωπα τα οποία επιλέγει, και αν με τι άλλο έχουν μια απέτηση από εμάς να διαδραματίζουμε εδώ που είμαστε ρόλο. Πρωταγωνιστικό θέλω εγώ. Πάμε λοιπόν. Διαδραματίζουμε ρόλο. Πάμε λοιπόν. Γιατί το EU Matrix, κυρία Λιμπεράκη, και με συγχωρείτε που σας διακόπτω, τα πρόσωπα επιρροής της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βαθμολογεί τους ευρωβουλευτές και είναι άλλος δείκτης αυτός, την περιέλαβε μόνο 5 από εμάς. Μόνο 5 από τους 21. Αυτό. Κυρία Σπυράκη, πείτε μου τώρα, σας παρακαλώ, χθες είχαμε για άλλη μια φορά την τραγωδία των Τεμπών να βρίσκεται σε πρώτο πλάνο και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ακούσαμε την ομιλία της κυρίας Καστιανού. Υπάρχει, και αυτό διαπερνά όλα τα κόμματα στην Ελλάδα, μιλάμε για ποσοστά κατά τις μετρήσεις που ξεπερνούν το 70-75%, υπάρχει εμπεδομένη η αίσθηση ότι επικρατεί ατιμωρησία, ότι πολιτικές ευθύνες δεν αποδίδονται, ότι ενδεχόμενες ποινικές ευθύνες σε πολιτικά πρόσωπα επίσης ούτε καν διερευνώνται. Υπάρχει ένα αίτημα για κατάργηση του άρθρου 86 του νόμου περί ευθύνης υπουργών και παίρνουμε απ' έξω μια αίσθηση κριτικής με ψηφίσματα ή με τοποθετήσεις ή με συνεντεύξεις ή με άρθρα κορυφαίων Ευρωπαίων αξιωματούχων που λένε ότι στην Ελλάδα υπάρχει ζήτημα με το κράτος δικαίου. Να σας πω καταρχήν για την υπόθεση της τραγωδίας των Τεμπών ότι επιμένω ότι πρέπει να γίνει ό,τι χρειαστεί. Αυτό όμως δεν είναι, εντάξει, ό,τι χρειαστεί όμως το ερμηνεύει αλλιώς ο καθένας. Το κόμμα σας στην Ελλάδα, το κόμμα σας στην Ελλάδα και στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής δεν το ερμήνευσε όπως οι συγγενείς των θυμάτων. Το τι πρέπει να γίνει. Εκτιμώ επίσης ότι κανείς δεν είναι ευχαριστημένος από τον τρόπο που λειτουργήσε η Εξεταστική Επιτροπή και αυτό είναι και το στίγμα της τοποθέτησης που έδωσε και ο Πρωθυπουργός, ο οποίος βεβαίως ζήτησε να πέσει, να ρηχθεί άπλετο φως αυτή την υπόθεση. Κοιτάξτε, η υπόθεση αυτή, πέρα από την πολιτική της διάσταση που είναι προφανές ότι έχει και η οποία καλλιεργείται έντονα, έχει μία βασική διάσταση που είναι η απόδοση της δικαιοσύνης. Η απόδοση της δικαιοσύνης πρέπει να προχωρήσει το ταχύτερο δυνατό. Και εκεί έχουν εμπλακεί τόσο η ευρωπαϊκή δικαιοσύνη, όσο και η εθνική δικαιοσύνη, η ελληνική δικαιοσύνη. Άρα είναι αδύρυτη ανάγκη ως πρώτο βήμα να αποδοθεί δικαιοσύνη το ταχύτερο δυνατό για να μπορέσουμε να κάνουμε το επόμενο βήμα ως κοινωνία, να ησυχάσουν οι ψυχές των ανθρώπων, να ακούσουν οι οικογένειες την πρώτη απόδοση των ευθυνών. Ο Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης, κατέστησε σαφές ότι εφόσον υπάρχει συγκεκριμένη κατηγορία, υπάρχει η δυνατότητα να εξεταστεί το αίτημα για προκαταρκτική επιτροπή στη Βουλή. Αλλά αυτό αφορά το δεύτερο βήμα. Το πρώτο βήμα αυτή τη στιγμή είναι η απόδοση της δικαιοσύνης στους φυσικά εμπλεκόμενους. Υπάρχει πάντως αυτή η παραδοχή, κυρία Σπυράκη, που λέτε ότι την κάνουν όλοι. Συγχωρέστε με, αλλά εγώ δεν έχω καμία τέτοια αίσθηση, μιλώντας με ανθρώπους από το κόμμα σας. Λέτε, κανείς δεν είναι ευχαριστημένος από τον τρόπο με τον οποίο λειτουργήσε η Εξεταστική Επιτροπή. Μα αν δεν είναι ευχαριστημένοι, και μάλιστα σε επίπεδο ηγεσίας, γιατί επέτρεψαν να γίνει αυτό? Αυτό δεν είναι κάτι που συνέβη σε μία μέρα. Αυτό το βλέπαμε να εκτελείται επί εβδομάδες, το καλύψαμε διεξοδικά, το στυλιτεύσαμε επανειλημμένα. Παρ' όλα αυτά, αύριο συζητιέται μια σειρά πορισμάτων με εμπεδομένη, ξαναλέω, αυτή την αίσθηση της ατιμωρησίας, της απροθυμίας διερεύνησης. Δεν πρέπει να μείνει ανοιχτή αυτή η πληγή και δεν θα μείνει ανοιχτή αυτή η πληγή, πιστέψτε μου. Είναι σαφής η πολιτική βούληση που υπάρχει από την πλευρά του Πρωθυπουργού και είναι σαφές επίσης ότι η δικαιοσύνη με το κύρος που περιβάλλει τους δικαστές θα προχωρήσει ταχύτατα στην απόδοση των ευθυνών. Εσείς παρακολουθήσατε τη διαδικασία? Καταλαβαίνω ότι έχετε και άλλες δουλειές από τη Βρυξέλλες, Στρασβούργο, αλλά αναρωτιέμαι. Επιτρέψτε μου όχι, με την έννοια ότι μόνο όσα μεταδίδατε κατά καιρούς εσείς από τα μέσα ενημέρωσης και όχι αυτή κατά αυτή τη διαδικασία και γι' αυτό έκανα και αυτή την πολιτική κρίση. Δεν είναι η πρώτη φορά που το λέω. Αυτό είναι η πολιτική μου αίσθηση. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα όμως αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή συνέβη αυτό η διαδικασία θα μείνει ανοιχτή, η πληγή θα μείνει ανοιχτή. Η πληγή όχι για να κλείσει, για να επουλωθεί και να προχωρήσουμε ως κοινωνία. Έχει ως απαραίτητη προϋπόθεση την απόδοση της δικαιοσύνης. Και τα επόμενα βήματα, εφόσον υπάρχουν
συγκεκριμένα ευρήματα μένουν ανοιχτά και το άκουσε και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Επιτρέψτε μου, είναι μια σειρά θεμάτων πια που τα βλέπουμε συχνά στις αναφορές αυτές για τις οποίες σας μίλησα και νωρίτερα από την Ευρώπη, στην άσκηση κριτικής για τον τρόπο που λειτουργεί το κράτος δικαίου στην Ελλάδα. Το ένα κομμάτι είναι αυτό που συζητήσαμε. Ένα άλλο κομμάτι είναι τα του Predator και τα των υποκλοπών, που τόσο καιρό μετά δεν ξέρουμε τι ήταν πίσω από όλη αυτή την ιστορία, παρακολούθησης του κυρίου Ανδρουλάκη, του κυρίου Χατζηδάκη, του κυρίου Φλόρου. Αδιανόητα πράγματα. Και επίσης εκκρεμεί και μία έρευνα στο Υπουργείο Εξωτερικών για την άδεια εξαγωγής του Predator σε απολυταρχικά καθεστώτα. Όλα αυτά τα βλέπει το Ευρωκοινοβούλιο. Εσείς τι λέτε για την κριτική που ασκείτε? Άκουσα μία συναδερφό σας να λέει ότι επιβουλεύονται τη χώρα μας. Είναι κακοί οι ξένοι, μας ζηλεύουν. Ήταν μία κακή μέρα για την Ελλάδα η ψήφιση αυτού του ψηφίσματος, η αποδοχή αυτού του ψηφίσματος από την πλειοψηφία. Αχρίστηκαν μία σειρά θέματα, ορισμένα εκ των οποίων τα συζητήσαμε και πριν, είναι υποδιερεύνηση στη δικαιοσύνη, ξεκινώντας από το σοβαρότερο που είναι η τραγωδία των Τεμπών, αλλά και η δολοφονία του Γιώργου Καραϊβάζ, για την οποία έχουν ήδη παρέμβει οι διοκτικές αρχές. Και για την υπόθεση των υποκλοπών, η οποία είναι επίσης στη δικαιοσύνη. Και για την Μπίλο και για πολλά πράγματα. Ναι, για ναι, τα pushback, για το βίντεο των New York Times. Πάρα πολλά πράγματα. Επιτρέψτε μου να έχω μια απόλυτη εμπιστοσύνη σε ό,τι αφορά τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η δικαιοσύνη ως το τέλος. Ως το τέλος. Η απόδοση της δικαιοσύνης ως το τέλος, που για μένα είναι σημαντικό. Και παράλληλα, αφήθηκαν και μια σειρά καταγγελίες. Αυτό που δεν ελήφθη υπόψη σε αυτό το ψήφισμα, και θα ήθελα να το έχετε υπόψη σας, γιατί κάνετε εξαιρετική δουλειά και κάνετε δουλειά με ακρίβεια, είναι η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η οποία εκδίδεται κάθε χρόνο για τα κράτη-μέλη και για τους 27, με θέμα την πρόοδο του κράτους δικαίου. Και αυτή η έκθεση εκδόθηκε τον περασμένο Ιούλιο, τον Ιούλιο του 2023. Σε αυτή την έκθεση, λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή λέει επιλέξει ότι η Ελλάδα κάνει στο κράτος δικαίου σταθερή πρόοδο, σημειώνοντας ιδιαίτερα ότι υπάρχει πρόοδος στη διαφάνεια του ιδιοκτησιακού καθεστώτος για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στο παρατηρητήριο των δημοσιογράφων, και χωρίς να παραγνωρίζει ότι υπάρχει πρόβλημα με την ταχύτητα της απονομής της δικαιοσύνης και με την επαφή με την κοινωνία των πολιτών, με τις οργανώσεις. Όχι μόνο αυτό. Όχι μόνο αυτό. Και με τη δουλειά των δημοσιογράφων. Πώς? Αυτά λέει η Κομισιόν, κυρία. Η Κομισιόν λέει: παραμένουν μεγάλες οι προκλήσεις στη δικαιοσύνη, ειδικά στη διάρκεια απονομής. Παραμένει διάχυτη η αίσθηση διαφθοράς στο δημόσιο. Παραμένει το πρόβλημα των απειλών και επιθέσεων κατά δημοσιογράφων. Το κράτος αρνείται να συμμορφωθεί προς τις συστάσεις του συνηγόρου του πολίτη συχνότερα από ό,τι τα προηγούμενα έτη. Άρα επιδείνωση. Και ο νέος νόμος που ψηφίστηκε μετά τις υποκλοπές, που εξακολουθούν να ερευνώνται, δέχεται κριτική από νομικούς, ακαδημαϊκούς και ανεξάρτητες αρχές για περιορισμό των εξουσιών της ΑΔΑΕ και περιορισμένη ενημέρωση των υποπαρακολούθηση προσώπων. Αυτά τα λέει η Κομισιόν. Η Κομισιόν τα λέει αυτά που σας διάβασα. Χαίρομαι επίσης ότι έχετε μπροστά σας όλη την έκθεση. Θα ήθελα να διαβάσετε και την πρώτη παράγραφο. Είναι αυτό που είπατε. Βεβαίως. Είναι αυτό που είπατε. Στη σταθερή πρόοδο. Είναι αυτό που είπατε, αλλά είναι η μισή αλήθεια. Σας διάβασα την υπόλοιπη μισή. Όχι. Ανέφερα και το πρόβλημα της καθυστέρησης απονομής δικαιοσύνης και μια σειρά άλλα. Κοιτάξτε, δεν είναι νομίζω αντικείμενο μεταξύ μας αντιπαράθεση σε αυτό. Προφανώς πρέπει να γίνουν βήματα χωρίς καθυστέρηση. Εκείνο όμως το οποίο θεωρώ ότι προσκρούει στην κοινή λογική είναι η προσομοίωση, η σύνδεση, η παρομοίωση, με συγχωρείτε, είναι λάθος η λέξη. Η παρομοίωση του Κυριάκου Μητσοτάκη με τον Βίκτορ Όρμπαν, η παρομοίωση του Μητσοτάκη με τον Φίτσο που έκλεισε το γραφείο του. Καλά, αυτά δεν τα λέει το Ευρωκοινοβούλιο, αυτά τα λέει η αντιπολίτευση. Εγώ δεν υιοθετώ τις κριτικές της αντιπολίτευσης, ούτε είναι αυτή η δουλειά μου. Αυτά τα στοιχεία όμως είναι που συνέδεσαν την χρηματοδότηση της Ουγγαρίας με την πρόοδο του κράτους δικαίου, τη χρηματοδότηση της Σλοβακίας με την πρόοδο του κράτους δικαίου, και δεν υπάρχει κανένας λόγος να συνδέεται η χρηματοδότηση της Ελλάδος με την πρόοδο του κράτους δικαίου, ειδικά όταν πρόκειται για μια χώρα που κάνει σταθερή πρόοδο στην πορεία του κράτους δικαίου. Αυτό λέω με πολύ μεγάλη ψυχραιμία και στη θέση των συναδέλφων ευρωβουλευτών που υπερψήφισαν αυτό το ψήφισμα, ειδικά γιατί περιλάμβανε αυτή την παράγραφο τη σύνδεση της χρηματοδότησης με την πορεία πάντως του κράτους εθνικό, δικαίου. Πάντως εθνικό είναι το αλήθες, πάντως, κυρία Σπυράκη. Ναι. Δεν είναι το βολικό.
Όχι, σα είπα ότι τον συναδέλφο θα είχε αξιοποιήσει τουλάχιστον σε αυτή την περίπτωση. Μάλιστα. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι καμιά φορά όσα γράφονται στο χαρτί προσκρούν στην πραγματικότητα, προσκρούν στην αλήθεια. Εκτός να μας κυβερνά ο Όρμπαν και δεν μας το έχει πει. Λοιπόν, κυρία Σπυράκη, είχαμε καιρό να τα πούμε, γι' αυτό και μιλάμε τόση ώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι σίγουρη, δεν μας το επιβεβαιώσατε, αλλά είμαι σίγουρη ότι θα τα ξαναπούμε εν ώψη των ευρωεκλογών, γιατί θα είστε εκ των υποψηφίων. Χαρά μας, καλημέρα σας από την Αθήνα. Καλημέρα. Μεγάλη μου τιμή. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.